Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου αρχικώς να συγχαρώ τον Κέντρο Γεωστρατηγικών Μελετών στο Βελιγράδι για τη διοργάνωση του παρόντος Διεθνούς Συνεδρίου και επίσης να τους ευχαριστήσω θερμά για την τιμητική πρόσκληση που μου απίφθηναν. Στη σύντομη εισήγηση που θα ακολουθήσει θα αναφερθούμε στον τρόπο αποδοχής των λεγόμενων πρώην σχισματικών Ουκρανών από πλευράς του Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως δίχως αναχειροτονία, αλλά και στην επιχειρηματολογία που προέβαλαν προκειμένου να δικαιολογηθεί η συγκεκριμένη αντιεκκλησιαστική πρακτική. Εξ αρχής είναι απαραίτητο να σημειωθεί ότι η εκκλησιαστική θεραπεία των σχισμάτων έχει χαρακτήρα όχι απλώς συμφιλιωτικό αλλά θεραπευτικό, επί τη βάση της δογματικής διδασκαλίας της Εκκλησίας και της κανονικής παράδοσης, καθώς συγκαλύπτοντας και όχι εξαλείφοντας τις αντιθέσεις, παραμένει πάντοτε ενεργός ο κίνδυνος της αλλίωσης και της εκ νέου διαίρεσης του εκκλησιαστικού σώματος. Κανένας εκκλησιαστικός θεσμός και κανένα πατριαρχείο δεν βρίσκεται υπεράνω της εκκλησιαστικής παράδοσης, ώστε να έχει το προνόμιο να μεταχειρίζεται κατά το δοκούν και αποσπασματικά στοιχεία της παραδόσεως, προκειμένου να ικανοποιεί συμπλεγματικές ορέξεις και φιλοδοξίες παγκόσμιας εξουσίας επί της Ορθόδοξης Καθολικής Εκκλησίας, διαιρώντας μάλιστα το εκκλησιαστικό σώμα χωρίς καμία συστολή. Η ουσία του προβλήματος του Ουκρανικού σχίσματος δεν αποτελεί ο τόμος της αυτοκεφαλίας. Είναι βεβαίως προβληματικός και ο τρόπος απόδοσης, αλλά και οι αποδέκτες αυτού. Αλλά ο τόμος έρχεται ως δευτερεύον πρόβλημα. Το κύριο και πρώτο πρόβλημα του Ουκρανικού ζητήματος είναι η έλλειψη ιεροσύνης στους δεχθέντες τον τόμο, καθώς αυτοί ουδέποτε χειροτονήθηκαν εντός της Εκκλησίας, ενώ στο πλαίσιο της αυτοκεφαλίας δημιουργήθηκε και έως και σήμερα υποστηρίζεται μια διαδοχή φερωμένων ως ιερέων που όσο περνά ο καιρός τόσο δυσκεραίνεται έτη περαιτέρω η δυνατότητα θεραπείας. Η ομάδα η οποία τον Ιανουάριο του 2019 έλαβε τον τόμο αυτοκεφαλίας από το Πατριαρχείο Κωνσταντινουπόλεως συγκροτήθηκε από 3 ειδών επισκόπους. Από πρώην κανονικούς επισκόπους που αποσχίστηκαν από το Πατριαρχείο της Μόσχας, από δεχθέντες χειροτονία εντός του σχίσματος και από αυτοτιτλοφορούμενους ως επισκόπους, οι οποίοι πολύ πιθανό να είναι και αβάπτιστοι. Εδώ να κάνουμε μια παρένθεση και να πούμε ότι η άσκηση εκλήτου από πλευράς ειδικά του Μακαρίου Μαλέτης αποτελεί έναν τραγέλαφο, διότι ο χαρακτήρας της εκλήτου προσφυγής είναι η ανέρεση μιας καταδικαστικής και καθαιρετικής πράξης, η οποία στην περίπτωση του Μαλέτης δεν υφίσταται, δεν υπάρχει, διότι δεν υπάρχει ιεροσύνη, δεν υπάρχει αρχική χειροτονία. Και παρότι οι τρεις περιπτώσεις φέρουν διαφορετικά εκκλησιολογικά χαρακτηριστικά, εν τούτης όλοι ανεξαιρέτως έτυχαν της ίδιας μεταχείρισης. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο αναγνωρίστηκαν όλοι ανεξαιρέτως ως αρχιερείς της Εκκλησίας. Με τον τρόπο αυτό και τη δημιουργία του συγκεκριμένου εκκλησιαστικού συνονθηλεύματος θεωρήθηκε ότι επήλθε η θεραπεία, τη στιγμή που η ύπαρξη παράλληλης εκκλησιαστικής δομής στον ίδιο τόπο με την ανέτεια περιθωριοποίηση του κανονικού Μητροπολίτη Ονουφρίου στοιχειοθετεί και αποτελεί de facto σχίσμα. Μια εκκλησία όμως για να γίνει αυτοκέφαλη θα πρέπει πρωτίστως και προηγουμένως να είναι εκκλησία, εφόσον εκκλησία σημαίνει και συνεπάγεται υποστατά μυστήρια, αγιαστική χάρη και ιεροσύνη. Κατά συνέπεια είναι άλλο το ζήτημα της αποκατάστασης στην ιεροσύνη και διαφορετικό το ζήτημα της αυτοκεφαλίας. Αυτό σημαίνει ότι η αυτοκεφαλία δεν έχει δική της αυτόνομη χαρισματική υπόσταση, αλλά θεμελιώνεται πρωτογενώς στην εκκλησιαστική υπόσταση μιας κατά τόπον εκκλησίας, η οποία δευτερογενώς καθίσταται αυτοκέφαλη. Δεν είναι δυνατόν μια κίνηση διοικητικού χαρακτήρα όπως είναι η αυτοκεφαλία να προσδώσει απροϋπόθετα και μαγικό τρόπο αρχιεροσύνη σε ανθρώπους που ποτέ δεν την έλαβαν και ενδεχομένως δεν ανήκαν καν στο σώμα της Εκκλησίας. Ιδάλλως, δημιουργείται το πρωτοφανές παράδοξο να έχουμε μια ομάδα η οποία να κατέχει μεν τόμα αυτοκεφαλίας, αλλά να μην είναι Εκκλησία. Η επιχειρηματολογία του Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως κατά βάση βασίστηκε, θεμελιώθηκε πάνω στην αλλίωση κειμένων, στην παρερμηνία ιερών κανόνων και ιστορικών γεγονότων της εκκλησιαστικής ιστορίας. Μια τέτοια προσπάθεια υπήρξε η δικαιολόγηση της μη αναχειροτώνησης των σχισματικών Ουκρανών μέσω του τρόπου αποδοχής των πρώην οικονομάχων επισκόπων από την 7η Οικουμενική Σύνοδο χωρίς αναχειροτώνηση.
Το δεδομένο όμως που διαφοροποιεί ριζικά τις δύο περιπτώσεις είναι ότι οι οικονομάχοι έφεραν υποστατή ιεροσύνη εντός της Εκκλησίας πρώτης αιρετικής τους απόκλησης και ήταν ακριβώς αυτός ο λόγος που η Εκκλησία δεν τους χειροτώνησε εκ νέου. Οι σχισματικοί της Ουκρανίας όμως δεν έχουν αυτό το βασικό χαρακτηριστικό, με εξαίρεση ασφαλώς τους αρχιερείς που ανήκαν πριν στο Πατριαρχείο της Μόσχας, από όπου και αποσχίστηκαν και ακολούθως καθαιρέθηκαν. Πράγμα που σημαίνει ότι άνευ χειροτονίας δεν είναι ιερείς και γι' αυτό δεν δύνανται να προσφέρουν τη λατρεία της Εκκλησίας προς τον Θεό. Σύμφωνα με την 7η Οικουμενική Σύνοδο και την διαχρονική συνείδηση και πράξη της Εκκλησίας, τα όρια της Εκκλησίας και οι θεμελιώδεις εκκλησιολογικές αρχές είναι εκείνες που προσδιορίζουν αρχικώς την δυνατότητα, διότι δεν οικονομούνται όλες οι περιπτώσεις, και δευτερευόντως τον τρόπο αποδοχής των εξαιρέσεων επιστρεφόντων, με το δεδομένο ότι δεν υφίστανται μυστήρια εκτός της Εκκλησίας. Συνεπώς, η αποδοχή των πρώην οικονομάχων επισκόπων έλαβε χώρα κάτω από αυστηρό καθεστώς συγκεκριμένων εκκλησιολογικών προϋποθέσεων, με απαραίτητη προϋπόθεση η επισκοπική χειροτονία να είχε αρχικώς τελεστεί στους κόλπους της Εκκλησίας πρώτης αιρετικής απόκλησης. Με άλλα λόγια, η σημειούμενη πορεία εκκινά από την εκκλησιολογία και κατευθύνεται προς την εξέταση του τρόπου αποδοχής. Σύμφωνα με την παρερμηνία της 7ης Οικουμενικής Συνόδου, η οποία φιλοδοξεί να υποστηρίξει την μη αναχειροτονία, σημειώνεται η ακριβώς αντίθετη πορεία. Εκκινά από τον τρόπο αποδοχής και κατευθύνεται προς την διαμόρφωση μιας νέας εκκλησιολογίας. Θεωρείται παγιωμένος ο τρόπος της μη αναχειροτώνησης ως δήθεν θεμελιωμένος στην διαχρονική συνείδηση της Εκκλησίας και εκ του τρόπου της απροϋπόθετης αναγνώρισης ιεροσύνης εκτός Εκκλησίας διαμορφώνονται νέα, διευρυμένα μεν αδιευκρίνιστα δε, εκκλησιολογικά όρια, εφόσον η μη αναχειροτώνηση δηλώνει την προύπαρξη υποστατής ιεροσύνης. Όμως υπό την έποψη αυτή δεν υπάρχουν όρια της Εκκλησίας και επομένως δεν υπάρχουν κατ' ουσίαν αιρετικοί και σχισματικοί. Γενόμενοι αυτοί απριόρι δεκτοί, τα μυστήρια της Εκκλησίας και των εκτός αυτής διαφόρων ετερόδοξων και σχισματικών κοινοτήτων τίθενται επίσης όρις, πως αν το πρόβλημα να αφορά σε διακοπή κοινωνίας και όχι σε έκπτωση εκ της Εκκλησίας. Το εν λόγω εκκλησιολογικό σχήμα παραπέμπει ευθέως στην εκκλησιολογία του Κονγκάρ, η οποία αργότερα έγινε και η εκκλησιολογία της Δεύτερης Βατικανής Συνόδου, με κυρίαρχο στοιχείο αυτής να αποτελεί η έννοια της διαβαθμισμένης μετοχής όλων των ιστορικών εκκλησιών στη μία εκκλησία και την ύπαρξη ενός παγκόσμιου πρώτου. Στη νέα αυτή περιεκτική εκκλησιολογία δεν υπάρχουν σχίσματα και αιρέσεις. Υπάρχουν απλώς χωρισμένοι αδελφοί, με τους οποίους και επί τη βάση του θεωρούμενου ως ενός χριστιανικού βαπτίσματος υφίσταται κοινωνία ατελούς μορφής, η οποία καθίσταται ως τέλεια μέσω της εκκλησιαστικής κοινωνίας με τον παγκόσμιο πρώτο. Αυτή η κοινωνία τελειοποιεί και αναπληρώνει το ατελές της κοινωνίας. Γι' αυτό και δεν υφίσταται επανάληψη τέλεσης μυστηρίων για τους Λατίνους, δεδομένου ότι η Β' Βατικανή ήρε την αποκλειστική εκκλησιολογία της Πρώτης Βατικανής Συνόδου, αναγνωρίζοντας έγκυρα και υποστατά μυστήρια σε όλες τις ιστορικές εκκλησίες. Συνοψίζοντας όλα τα ανωτέρω, η πρακτική που εφαρμόστηκε ως προς τον τρόπο αποδοχής και αναγνώρισης των σχισματικών και αχυρωτώνητων ομάδων των Ουκρανών δεν έχει καμία απολύτως σχέση με την 7η Οικουμενική Σύνοδο και δεν εναρμονίζεται με την Ορθόδοξη Εκκλησιολογία, για την οποία δεν υφίστανται μυστήρια, συνεπώς και ιεροσύνη, εκτός της Εκκλησίας. Φέρει χαρακτηριστικά βατικάνιας εκκλησιολογίας, σύμφωνα με την οποία το θεμέλιο ενότητας της Εκκλησίας δεν είναι πλέον η πίστη και η παράδοση της Εκκλησίας, αλλά το πρόσωπο του παγκόσμιου πρώτου. Η κοινωνία με τον πρώτο είναι αυτή που αναπληρεί την ανάγκη της αναχειροτονίας, αποτελώντας παράλληλα και τον αναγκαίο όρο ενότητας της Εκκλησίας και κοινωνίας με την Εκκλησία. Προς την νεόκοπη στοιχειοθέτηση ενός παγκόσμιου πρωτείου ανεφίσων, εργάστηκε συστηματικά ο Μητροπολίτης Περγάμου Ιωάννης Ζιζιούλας μέσω της περσοναλιστικής παρερμηνείας του τριαδολογικού δόγματος και της υποστήριξης της οντολογικής προτεραιότητας του πατρός εις βάρος των υποστάσεων Ιού και Πνεύματος, με αποτέλεσμα η αιρετική τριαδολογία να κατοπτρίζεται εικονικά σε μια αναλόγως προβληματική εκκλησιολογία, την εκκλησιολογία του πρωτείου. Στο επίπεδο της τριαδολογίας,
ο Ζιζιούλας ταύτιζε τον Θεό μόνο με την υπόσταση του Πατρός και υποστήριζε ότι όπως ενδοτριαδικά υπάρχει ο Φατήρος πρώτος, κατά αντιστοιχεία και στο επίπεδο της εκκλησιολογίας υπάρχει και πρέπει να υπάρχει ένας παγκόσμιος πρώτος, ο οποίος αποτελεί ταυτόχρονα και το σημείο ενότητας της Εκκλησίας. Άνευ του πρώτου ή άνευ της κοινωνίας με τον πρώτο, δεν υφίσταται ενότητα. Στην πραγματικότητα, το ουκρανικό εκκλησιαστικό ζήτημα, πέραν από παραγγελία κέντρου γεωπολιτικής ισχύος, υπήρξε περαιτέρω και μια πολύ βολική περίπτωση προκειμένου να εκφραστεί στο πρακτικό επίπεδο της εκκλησιολογίας η αιρετική αριανική τριαδολογία του αποθανόντος Μητροπολίτη Περγάμου Ιωάννη Ζιζιούλα ως εκκλησιολογία του Πρωτίου, η οποία θέτει τις τοπικές εκκλησίες σε διαφορετικά και άνισα επίπεδα υπό έναν πρώτο, την εκκλησιαστική παράδοση απλώς ως αποθήκη επιχειρημάτων, από όπου λαμβάνεται μόνον ό,τι εξυπηρετεί την κάθε περίσταση, ενώ η απροϋπόθετη αναγνώριση ιεροσύνης εκτός της Ορθόδοξης Εκκλησίας αποτελεί ένα πολύ βολικό και εξυπηρετικό προηγούμενο προς την επιχειρούμενη πανχριστιανική ενότητα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.